σας παιδιά, είμαι PetaGamerGR και είμαι μαζί με την Gandhi13. Γεια σας παιδιά. Και παίζουμε στον Multicube Survival Games. Και είναι το πρώτο βίντεο στο κανάλι και είπα να το εγκαινιάσω με μια φίλη μου. Ωραία, μια χαρά. Τιμή μου. Και παίζουμε στο SG Classic 4, αυτό είναι το map. Ναι, να σου πω αγαπημένο μου, θα μου κάνεις έτοιμα και δεν ξέρω πώς. Α, ναι, και αυτό είναι ένα θέμα. Τι, δεν θα είμαστε ομάδα. Πού είσαι εσύ τώρα, γιατί εδώ... Ναι, κάνει κάθετος accept. Ωραία. Έτοιμο. Ωραία. Επίσης θέλω να κάνω shout-out σε μερικά παιδιά που με βοήθησαν στο προηγούμενο κανάλι. Θα έκανα στο Ρουμπίνι, αλλά σταμάτησε το YouTube, άρα δεν μπορώ. Σταμάτησα. Και εσύ δεν κουνιάσαι, έτσι? Ναι, είναι το τέτοιο. Θα μας βάλει τώρα. Πίσω αυτό το resource pack είναι του Jack, το purple pack του Jack Hacks, απλά είναι λίγο διαμορφωμένο από μένα. Όπως αυτό εδώ που κουνιέται κάτω εδώ. Τι κουνιέται? Στο βίντεο, αυτό που λέει δεν μπορώ να το εξηγήσω. Άστο, δεν πειράζει, θα το δω. Λοιπόν, τρέχουμε να πάρουμε ένα chest. Τι? Μας έβαλε σε άλλο map, μπερδεύτηκα. Α, δεν πειράζει. Τρέχουμε να πάρουμε ένα chest. Νομίζω μας έβαλε στο κολλίζου μας έβαλε. Τέλος πάντων, τρέχουμε να πάρουμε ένα chest και μετά ξέρεις που θα πάμε? Από αυτή τη... Πού πήγα? Από αυτή τη σκάλα εκεί. Ποια σκάλα? Α, εκεί είναι, οκ. Εκεί να μην πεθάνω. 4, 3, 2, 1... Δεν ανοίγει! Α, ανοίγει, εντάξει, πήρε μπρος. Πήρα φωτιά για κάποιο λόγο. Πατάω το... Αντί για το shift πατούσα το control και σήκωνα... Α, στη σκάλα, Ναι, και εγώ... Όχι, σε αυτή τη σκάλα, όχι, εγώ πήγαινε σε άλλη. Καλά, δεν πειράζει, έλα. Πέσε κάτω τώρα. Πρόσχε, μπέτα. Α, με ρίχνει άλλος. Ναι, αυτός ο ίδιος είναι. Α! Με έριξε και εμένα. Για όνομα. Το σκότωσες? Όχι. Και πού πήγε αυτός? Όχι, είναι από κάτω και λογικά. προσπαθεί να με βαρέσει. Λογικά έκανε rage quit. Όχι, είναι από κάτω. Το φάμε, έλα φάτονα. Ωραία. Τα πράγματα τα πήρα. Κι άλλος, κι άλλος. Πού είσαι? Α, θα πάρω το chest τώρα. Δεν το πήρε. Α, φυσικά. Αυτό αν πρέπει να κυνηγήσουμε, τέλος πάντων. Θα πάρω το καπέλο. Είναι κι άλλος εδώ. Έλα αυτόν, τον ταγκάρουμε. Ωραία, πάμε. Γιατί έχει πράγματα. Είδες, τουλάχιστον σκοτώσαμε κάποιον τώρα. Φύγε. Έρχεται κι άλλος από πάνω. Ωραία, από πάνω ήταν άοπλος από ό,τι είδα, πάμε. Όχι, είχε όπλο. Δεν πειράζει, είναι νουμπάς, έλα. Πού είναι? Όπα, αυτός έχει όπλο. Α, με βαράνε. Δεν είμαι καλή στο PvP. Και εγώ τρέχω. Δεν έχω ζωή, νομίζω πεθαίνω. Εγώ πέθανα. Έμεινα με μια μισή καρδιά. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, σκοτώσαμε ένα άτομο. Κάτσε να δω τώρα που είσαι. Πού θα σε βρω? Προσπαθώ να δω αν με κυνηγάνε βασικά. Αυτό θέλω να δω. Αυτό είναι κάτι καλό, εντάξει. Εδώ έχει ένα chest. Α, τι ωραία, έχουμε και δύο fishing rods. Α, σε βρήκα, είμαι από πίσω σου. Ωραία. Δεν μπορώ να σε δω εγώ. Το ξέρω, το φαντάζομαι. Τι είναι αυτό που τρώω? Με κάποιο ψόφιο ψάρι πεθάνω. Είχα αφήσει κάτι φαγητά, αλλά τα πήραν οι άλλοι μάλλον. Δεν πήγα πίσω μετά. Ωραία, φίλοι. Α, chest. Εκεί και πίσω είναι τσέστα, εκεί κάτω, αλλά δεν πειράζει, άστο. Ναι, εγώ ψάχνω να βρω κανένα σπαθί. Έχω 2-3 sticks. Ωραία, φίλοι. Βρήκες τίποτα? Πώς έχουν μείνει, που ξέρουμε? Δεν ξέρω. Chest. Και έχει κι άλλο εκεί πέρα από ό,τι θυμάμαι. 2 diamond. Πρέπει να πάω να βρω. Να κάνω διαμαντένιο σπαθί. Που έχει crafting table. Δεν ξέρω, αγαπημένα μου, κάτσε να δω. Να έχει και εδώ κάτω ένα τέτοιο, ένα chest. Εγώ crafting table ψάχνω. Το ξέρω, αλλά δεν ξέρω που έχει. Κάτσε να δω. Εδώ μέσα πίσω σου έχει ένα chest. Μέσα στο κτίριο αυτό. Ναι, εκεί που πας. Αριστερά σου εκεί. Σίγουρα το έχουμε πάρει. Και εδώ δεξιά σου έχει άλλα. Ξέρω. Θα κάνω diamond sword άμα βρω crafting table. Αυτό ψάχνω να σου βρω, ένα crafting table. Έχει άλλο ένα chest άμα συνεχίσεις. Ναι, θα συνεχίσω λογικά.
Αυτό τι ψάρι είναι. Δεν ξέρω. Κανονικό είναι εκεί, γιατί χει. Τι το καλό. Τι στο καλό, έχει και άλλο chest εδώ πέρα. Γενικώς μόνο chest είναι από ό,τι κατάλαβες. Σένα δεν Δεν βρίσκω. το έχουν πάρει. Δεν μπορώ να το Εντάξει. ανοίξω, δεν ξέρω. Έχω flaming steel. Πού είσαι? Εκεί που είναι, πάω, κάνω και τον κύκλο. Σε εκείνο το σκοτεινό μέρος. Ναι. Ναι, αλλά δεν σε βλέπω. Πού πήγες, έχασα. Γιώργο, εγώ συνεχίζω να κουνιέμαι. Βρίσκα και ένα άλλο chest, και άλλο chest, και άλλο chest. Ναι, έχει μπόλι κάτω κάτω. Oh. Εντάξει, άμα πάρω diamond sword είναι μετά GG. Τσα! Είμαι από πίσω σου. Οπ, Τι? οπ, backpack. Έχει μέσα τίποτα, δεν το πήρανε. Το πήρανε. Τι πήρανε? Τα πράγματα που ένα πράγμα από αυτά που είχε μέσα. Μα πόσοι μείνανε, δεν ξέρω. 8 παίκτες από ό,τι βλέπω. 7, όχι 5. Έχετε μείνει 5. Ωραία, εγώ θα πάω κάτω στο crafting table. Ξέρεις που έχει? Ναι, είναι κάτω και θα είναι σίγουρα 50 άτομα. Είναι Έχονται ένας όπως αράχνες. βλέπω. Α, είναι δύο από πίσω Είναι σου. εκεί. Τρέχα, μπέτα, σε κυνηγάνε. Όχι, ο ένας κυνηγάει. Όχι, κυνηγάνε μια ράχνη. Να τη σκοτώσουν, οπότε τρέχα εσύ. Πέθανα. Αμάρε, μπέτα, σου είπα ότι κάτω είναι ένας. Δεν έχει σημασία, δεν θα προλάβαινε. Άμα πήγαινα, ήθελα να πάω στο crafting table για να τα κάνω τα διαμάντια. Το τέτοιο. Θες να σε κάνω challenge, πήγαινε στο hub να κάνουμε ένα V1, θες? Ναι, με. Τι Πήγαινε φλάκι. στο hub 8. Χαμπ 8. Μάλιστα. Έτοιμο. Λοιπόν, Και τι κάνουμε? έτσι σε κάνω. Ναι, μισό να σε κάνω φίλη. Friend. Add. Και τι πατάω? Πάνω στο... Τι σου βγάλε? Friend accept. Α, και το όνομά σου. Ω, βαριέμαι να το γράφω. Έτοιμο. Ιουπ, είμαστε φίλοι. Πάμε... Syndicate. Όχι super jump. Syndicate. Unequipped. Αυτό. Τι να κάνω, accept. Ναι. Έτοιμο. Έκανα. Πού είσαι? Τώρα εμείς παίζουμε ένα V1. Είναι Survival. survival και... Ναι, αλλά δεν έχει fall damage. Α, δηλαδή άμα πέσω δεν παθαίνω τίποτα. Τίποτα. Ναι, αλλά εγώ δεν βρίσκω. Δεν ξέρω που έχει τέτοια. Chests. Όχι και εγώ δεν ξέρω, μην νομίζεις. Δεν παίζω πολύ στο server, Αδικία. γενικά δεν παίζω πολύ Minecraft. Ω. Έχω ξύλινο σπαθί. Εγώ έχω ένα bow, Θα σε νικήσω, μπέτα. το ξέρω. Είμαι τόσο άτυχος με τα chest, θα μου πέσουν όλες οι βλακίες. Α, έχω τέτοια. Θες να σου δώσω τα βέλη? Ω, Ω, εδώ βρήκα crafting table. παίζει να είσαι. Ω, βρήκα wooden σπαθί. Όχι. Παίζει να έχει τώρα εδώ. Ναι, δεν κάνει damage. Τρόμαξε. Και αν πέσει κάτω δεν πεθαίνει, σε κάνει regen κάπου, σε κάνει κάποιο spawn. Αν θυμάμαι σωστά. Ω, ψωμί. Πατελόνια. Χαλαρά. Θέλω να βρω ένα ακόμη diamond. Εγώ ανεβαίνω ένα τεράστιο πράγμα Ναι, αυτό το ανέβηκα κι εγώ. και βρέθηκε μετά σε ένα καράβι. Όχι, καμία σχέση. Τότε δεν ανέβηκα αυτό το συγκεκριμένο. Όπα, Ω, ένα άνοιξε το chest που diamond. το έχεις βρει. Κακό αυτό. Που έχει τώρα crafting table. Εκεί που ήμουν εγώ στο spawn. Μα έχεις βρει όλα τα chest. Εγώ τώρα που θα τα βρω. Βασικά έχει πάρα πολλά τσέστα. Νομίζω. Γιατί έχω ξαναπαίξει λίγο εδώ μια φορά και είχε πάρα πολλά τσέστα. Βάου. Όπα, τι Όχι, έγινε έπεσα εδώ. κάτω. Κι εγώ. Και βλέπω ένα Ender Dragon κάπου. Τι έγινε? Και με τρεις καρδιές. Νομίζω ότι κάτι έχασα. Μπερδεύτηκα. Ωραίο. Ανέβηκα σε τραμπολίνι.
Μα έχεις βρει όλα τα chest. Δικία. Όχι κιόλα. Τα περισσότερα. Αδικία. Τι σκάλες είναι αυτές, βιβλία, πώς φτιάξαμε έτσι. Είναι... Α, να το καράβι. Να ξέρεις, με το Ender Pearl νομίζω είναι κάτι σαν Ember, δεν θυμάμαι καλά. Σαν, Με το Ender Eye. Σαν Ember. δηλαδή. Και το πετάς στον άλλον στο έδαφος και του κάνει damage, κάτι τέτοιο. Όχι ότι θυμάμαι και πολύ καλά. Αλλά από ό,τι νομίζω... Ωραία, πήγα σε ένα μέρος με πολλά ξύλα. Παντού έχει ξύλα. Είναι ένα μέρος με πιο πολλά ξύλα. Πήρε 3 level. Τι να κάνω enchant. Τι άκουσα. Θα κάνω το ψωμί enchant. Εν τω μεταξύ πριν είχα δει για λίγο. Knockback. Μετά έπεσα κάτω. Α, ναι, εγώ δεν σε είχα δει καθόλου. Οπότε καλύτερα που εσύ έπεσες κάτω, γιατί έγιες μου την έφερνες. Και γιατί έπεσες κάτω. Και πώς και έπεσες κάτω, λέω. Μα τα έχεις βρει όλα. Έπεσα, πήγα να σε χτυπήσω και έπεσα κάτω. Α, ναι. Ούτε που σε κατάλαβα. Το δεις μετά στο YouTube. Α, Τι. έπεσα κάτω. Ναι, μένεις με 3 καρδιές, κάτι τέτοιο. Με 2 έμεινα. Έστω. Όψε, είδα κάπου να μπαίνεις. Ωραία. Τι ωραία, έδωσα blindness και slowness σε μένα. Ωραίο. Επικό. Ξανά φωνάζω. Στο φυσιολογικό τους. Ωραία, βρήκα 2 μήλα. Οπ. Έπεσα. Σοβαρά, τώρα που ερχόμουν να σε σκοτώσω. Και έμεινα με μισή καρδιά. I will find you Find me. and I will kill you. Kill me. Γιατί 10 minutes left. Γιατί τόση ώρα θα παίξουμε και μετά θα πάει για deathmatch. Βρήκα κι άλλο. Κι άλλο τι. Chest που δεν έχεις ψάξει. Νιά, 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 νιά. Ζήλια σου. Ωχ, τι έγινε. Κάτι άκουσα. Γεια. Ωχ. Γεια. Φεύγω. Πού πήγες. Πού είσαι. Έπεσα κάτω. Νουπάκι. Κοίτα ποιος μιλάει. Ναι, άμα δεν σε κοροϊδέψω εγώ, ποιος θα σε κοροϊδέψει. Αυτό. Δεν ξέρω και πού είσαι. Πού κάνεις πόνεση. Δεν ξέρω. Σε ένα βλακεία με πέτρα. Α, πρέπει να ήμασταν στο ίδιο, τώρα έφυγα. Πώς έγινε αυτό, πες να πέθανα. Τι έγινε. Έμεινα με μισή καρδιά. Και εσύ και εγώ. Ξανά έπεσες, Δεν σου λέω. Μη μου λες. Ω, βρήκα τέτοιο, αυτό το μάτι που λέγαμε. Αχ, πονάω. Για να δούμε, πού είσαι. Έλα εδώ. Μ' είδες. Όχι, αλλά έλα εδώ. Γεια. Μη μωρέ. Πού το έκανες enchant. Δίχυτο με πήρες. Δεν είχα και ζωή. Δεν πειράζει, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Γεια σας.